Βελανιδιά. Η βελανιδιά του Γέρακα, σύμβολο δύναμης και αντοχής, ήταν το ιερό δέντρο των αρχαίων Ελλήνων, το ιερό δέντρο της Γαίας και αργότερα του Δία. Η βελανιδιά ήταν δέντρο αφιερωμένο στο θεό του κεραυνού, γιατί από παλιά ήταν γνωστή η αντοχή της στον κεραυνό. Ήταν το ιερό προφητικό δέντρο του μαντίου της Δοδόνης, του αρχαιότερου μαντίου στον κόσμο. Αυτή η μαντική βρύς θεωρούνταν πως αποτελούσε την κατοικία του Δία στη Δοδόνη. Μέσα σε κάθε βελανιδιά κρύβεται μια αμαδριάδα νύμφη. Γεννιέται μαζί με τη βελανιδιά και μεγαλώνει μαζί της. Όταν το δέντρο κόβεται, η νύμφη του πεθαίνει και ως πνεύμα πηγαίνει σε άλλο δέντρο και τιμωρεί τον ένοχο. Υπήρξε επίσης το ιερό δέντρο των ελληνικών βασιλικών οίκων της Μακεδονίας. Τα φύλλα της βελανιδιάς αποτέλεσαν τις διακοσμήσεις πληθώρας χρυσών στεφάνων και ιδίως του χρυσού στεφανιού του βασιλιά της Μακεδονίας του Φιλίππου του Δεύτερου. Η βελανιδιά, η βρύς δηλαδή, είναι γένος των φυτών της οικογένειας των φυγοειδών, το οποίο περιλαμβάνει 531 είδη. Είναι το κατεξοχήν δέντρο των δασών. Η δική μας ανήκει στο είδος της σήμερης βελανιδιάς, ένα είδος που φτάνει τα 30 μέτρα σε ύψος. Αυτή που βλέπετε είναι κοντά στα 20 περίπου, δηλαδή έχει ακόμα. Παλιοί γερακιώτες λένε, ξέρετε, από αυτές τις ιστορίες που περνάνε από γενιά σε γενιά, από στόμα σε στόμα, πως στο νήσιο της ξαπόστενε ο Άγιος Τιμόθεος. Και αν αυτό ισχύει, μιλάμε για το 1576 με 1578. Τότε ήταν ο Τιμόθεος στην περιοχή και ασκήτευσε στο σπήλαιο λίγο παραπάνω. Και για να έχει σκιά πρέπει να ήταν και καμιά 20 ετών. Συνεπώς, μιλάμε για μια ηλικία περίπου 450 με 500 ετών. Ανταποκρίνεται αυτό άραγε στην πραγματικότητα ή δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας μύθος που κυκλοφορεί μεταξύ των παλιών γερακιδών? Μόνο η επιστημονική προσέγγιση της ηλικίας του δέντρου μπορεί να μας δείξει την αλήθεια.